δεν μπορείς να έρθεις στην Άξο και να μην πάρεις τι άλλο, γραβιέρα. Εδώ, ντόπια προϊόντα. Πώς όμως ξεκίνησε η ιστορία της γραβιέρας Νάξου? Η γραβιέρα που βλέπετε αποτελεί ένα από τα πιο εμβληματικά τυριά. Όλα ξεκίνησαν την εποχή της Ενετοκρατίας. Στο 14ο αιώνα οι Ενετοί έφεραν αγελάδες στο νησί, εκμεταλλευόμενοι τις έφορες πεδιάδες της. Και το 1950 είχαμε την κορύφωση στην εισαγωγή των γαλακτοπαραγωγών αγελάδων. 1955 δημιουργείται το πρώτο τυροκομείο στο νησί και ξεκινά η παραγωγή της γραβιέρας με βάση το αγελαδινό γάλα. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Νάξου ανέλαβε τα ενία της παραγωγής, μετατρέποντας τη γραβιέρα σε ναυαρχίδα των προϊόντων της. Ώσπου ξημέρωσε το 1996 και η γραβιέρα κατοχυρώνεται ως pop. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει αποκλειστικά να φτιάχνεται στο νησί από ντόπιο γάλα. Ο γαστρονομικός οδηγός Taste Atlas κατέταξε τη γραβιέρα που βλέπετε στην πρώτη θέση παγκοσμίως των σκληρών τυριών. Γιατί όμως είναι τόσο νόστιμη, βρε παιδιά? Γιατί παράγεται από 80% αγελαδινό γάλα και 20% κατσικίσιο ή πρόβιο. Το μυστικό όμως βρίσκεται στην αλμύρα της θάλασσας, η οποία έχει ποτίσει τη βλάστηση με την οποία τρέφονται τα ζώα και γι' αυτό έχει αυτή την τέλεια γεύση. 3 μήνες οριμάζει πριν διατεθεί στην αγορά. Οπότε μην ξεχνάτε, μόλις έρθετε Νάξο, στο πιο όμορφο και καλύτερο νησί των Κυκλάδων, μην ξεχάσετε να φύγετε με τι άλλο? Με μια γραβιέρα Νάξου.